Τι λέτε. Βάσει το όμως που ξέρουμε, δεν ξέρουμε και πολλά έτσι. Τώρα πρέπει να σας έρθει η κατευθύνη. Το συγκεκριμένο πρόβλημα, τη συγκεκριμένη γλώσσα, μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε. Θέλουμε να φτιάξουμε ένα θέμα του σύμβαση. Έτσι, το οποίο αναγνωρίσει τη συγκεκριμένη γλώσσα, η οποία δεν διαφέρει πολύ από αυτή που έλεγε η ίδια που ήταν. Εδώ θέλουμε να έχουμε λίγο παραπάνω. Λοιπόν, όταν τελειώσει η συμπολιτικά που διαβάζουμε, να δούμε αν έχουμε μείνει μέσα στη στίβα 2α περιπτερήσει να δεν το πούμε μετά ως χαρακτηραστή. Ωραία. Αυτό είναι ένα μάθημα το ακόμα που είδαμε χθες. Υπήρχε μια μετάβαση που έφερε από την κατάσταση που πιο πάμε καλά, όπως πήγαμε, όταν στη βάση της σύμβασης του C έκανε μετάβαση στην αρχή να τερματίσει. Άρα λοιπόν, αντί να ψάχνουμε το C, με στη σύμβα θα ψάχνουμε τι. Τέλος. Ακριβώς. Να ψάχνουμε το διάλογο. Συγκεκριμένα ψάχνουμε να βρει το A, αυτή είναι η μία λύση. Υπάρχει μια άλλη λύση, η οποία το ίδιο πράγμα κάνει, αλλά αντί να τακτοποιεί το θέμα στο τέλος, μπορεί να το τακτοποιήσει στην αρχή. Πώς? Είμαστε χθες στο τόπο που φτιάξαμε, που πίσω στη βαρκάρια. Σωστή σκέψη, λάθος υλοποίηση. Είπες θα βάλει δύο άλφα στην αρχή. Αν βάλει δύο άλφα στην αρχή, είναι σαν να λέει εξ αρχής ότι έχω δύο άλφα περισσότερο. Έτσι. Άρα θα πούνε την τέλη δύο β' περισσότερο. Δύο άλφα. Ας μην γραβάει στην αρχή. Γραβάει δύο β' στη στίβα, ώστε να τα β' εδώ, έτσι ώστε να προκύψουν δύο παραπάνω. Λοιπόν, θα τις κάνουμε και τις δύο προκύψεις, έτσι, για να δείτε πιο καλά το θέση. Λοιπόν, πρέπει να μας θυμίσει ποια είναι τα πέντε στοιχεία που έχει ένα αυτό το σύμπαν. Εμείς, τέσσερα στοιχεία. Ένα χέρι, να μας πει ποια είναι τα πέντε στοιχεία που έχει ένα αυτό το σύμπαν. Τα οποία πρέπει να δείτε κάθε φορά που γράφουμε ένα αυτό το σύμπαν. Εμείς, θα πεις να το πάρουμε. Λοιπόν, ετοιμάστε. Άλλος, μιλάνε. Ένα αυτό του στίβας, διαφέρει από ένα περασμένο αυτό που είναι μόνο σε ένα στίβιο. Έχω τα τέσσερα ενίκια. Άρα, τώρα τι ρωτήσω, τι έχει ένα περασμένο αυτό μόνο. Δεν θα το θυμάστε. Πάνω τη παρέμβαση είναι λίγο. Σύνολο καταστάσεων, το σύνολο αυτό. Το αλφάβητο ισότοπο, το αλφάβητο της στίβας, η σχέση, ειδικά δεν είναι έξτρα. Η σχέση μετάβασης, η αρχική κατάσταση και το σύνολο του τελικού καταστάσεων. Εντάξει. Αυτά είναι, πρέπει τέσσερα πράγματα να τα συζητήσετε. Λοιπόν, άρα λοιπόν, να φτιάξουμε τη λειτουργία αυτού μας έχοντας στο μυαλό μας ως πρότυπο το χθεσινό. Θυμάστε πόσες καταστάσεις είχαμε στο χθεσινό αυτόματο. Είχαμε την S, για ξεκίνημα, είχαμε την Q όπου κάναμε πιο πολλή δουλειά, είχαμε την F για τερματισμό. Τρεις καταστάσεις. Εκ των οποίων η μόνη τελική είναι η F. Το αλφάβητό μας θα είναι το αλφαβήτα όπως είναι δίνεται την γλώσσα. Το γάμμα, ας ακολουθήσουμε τη λύση που βάζει το C στο κάτω μέρος του στήλου. Εντάξει. Άρα, στη στήλο μας θα μπορούμε να γράφουμε αλφαβήτα, μπορούμε να γράφουμε όμως και να τελειώσει λίγο το C. Λοιπόν, τι μας λέει, το μόνο που μας λέει τώρα είναι το F. Μεταβάσεις και εδώ θα γράφουμε τώρα τις μεταβάσεις. Λοιπόν, αρχικοποιούμε το αυτόματό μας για να αρχίσει να μετράει σωστά τα άλλα γραφεία. Πώς το αρχικοποιούμε, λέμε, η πρώτη σου δουλειά είναι χωρίς να διαβάσεις σύστομα, χωρίς να μοιράσεις τη στίβα, βάλε πήγαινε να κάνεις στην Q και βάλε μέσα στη στίβα το σύμβολο C. Αυτό χρειάζεται
έτοιμοι να βάζουμε αυτό και για άλλο πάνω. Εντάξει. Αυτή είναι η πρώτη μετάβαση. Λοιπόν, τώρα πρέπει να δούμε τι θα κάνει το αυτόματο όσο βλέπει Α και όσο βλέπει Β. Και κάποια στιγμή να δώσουμε και τον τερματισμό τη δυνατότητα δηλαδή να τερματίσει όταν την παρεκκαιριάζει. Άρα εδώ θα έχω και θα βάλω μία μετάβαση. Μάλλον ένα σύνολο μεταβάσεων για το Α, ανάλογα με το τι έχει στήλος. Έτσι θα θυμάστε ότι εδώ το τρίτο στοιχείο στην τριάδα έρχεται να μιλήσει και θα διαβάσω το στήλο. Είπαμε ότι στήλο μου κάτω μπορεί να είναι άμυα, μπορεί να έχει Α, μπορεί να έχει Β. Εντάξει. Και τα τρία αυτά θα αναφέρονται στην περίπτωση που διαβάζω το Α. Αντίστοιχα θα φτιάξουμε τις τρεις μεταβάσεις και στην περίπτωση που διαβάζω Β. Λοιπόν, για να τις συμπληρώσουμε αυτές τις τρεις. Έτσι. Όταν εσύ είπαμε είναι άδεια, τι θα κάνω. Θα βάλω στην παράδοση. Ωραία. Το οποίο πρακτικά σημαίνει ότι το C που δεν το πειράζω, το αφήνει που ήταν και βάζω το άθρο από πάνω. Έτσι, ο λόγος που ξαναφέρει για το C είναι γιατί όταν το βάζω εδώ, σημαίνει ότι το κάνω εγώ και βάζω. Άρα δεν θα το αναφερθεί, δεν θα το βάλω. Λοιπόν, ωραία. Όταν λοιπόν η στίβα είναι άδεια, εφόσον εμφανίστηκε α, σημαίνει ότι δεν είναι άδεια, το βάζω στη στίβα. Όταν στη στίβα, στην κορυφή της υπάρχει λίγη α, τι σημαίνει ότι τα άλλα θα το ελνάζουν, άρα τι πρέπει να κάνω. Έλα. Βάζουμε α, γιατί ένα α είναι αυτό το οποίο διάβασα, αλλά δεν θέλω να δείχνω σαν πρώτη θέση, και το άλλο θα έκανε να το πάρει στην είσοδο, το οποίο θέλω να μην γεύω στη στίβα. Και όταν βλέπω στην κορυφή της στίβας Β, ενώ στην είσοδο έχω α, κάποιος άλλος εδώ. Καλά το σπίτι για το Ναι, στην πράξη σημαίνει ότι το γεγονός ότι υπάρχει Β, τι σημαίνει. έρθει στη στίβα. Ότι ήταν περισσότερα το Β, οπότε τώρα πήρε τα άλλα. Όταν θα σβήσει το διάβολο. Ωραία, άρα είναι ακόμα γίνει. Καταλαβαίνουμε το εκεί. Λοιπόν, άρα, εάν ήταν περισσότερα το Β, σβήνουμε ένα από αυτά τα περισσότερα, άμα είναι περισσότερα τα άλλα, θα θέσουμε και το έξτρα, και άμα δεν πρέπει να είναι το άλλο. 2, 3, 4. Λοιπόν, τα ίδια ακριβώς όλα πετάνε για το Β. Θα γράφω δίπλα. Και για να τελειώσουμε τις πολλές παρεμβάσεις, επιτρέπεται να μην γράφουμε το εσωτερικό του παρεμβάσεις. Θα γράφουμε μόνο 30 και 30, θα υπάρχει άλλο να το παρεμβάσεις για να μην είναι σίγουρο. Λοιπόν, για την περίπτωση του Β θα εξετάσω πάλι κάθε αισθήμα, θα εξετάσω την περίπτωση να έχω στην κορυφή Β, στην περίπτωση να έχω στην κορυφή Α. Ακριβώς εκεί πράγματα στο ίδιο εδώ. Δεν αλλάζω την κατάσταση, εάν στην άλλη αισθήμα μου απλά βάζω από πάνω το Β, παραμένει το C μέσα στη στίβα, όταν έχει ήδη Β, όταν η στίβα στην κορυφή έχει ένα Β και έχει άλλο ένα Β. Αφήνω αυτό που υπήρχε εκεί και βάζω το καινούριο, ενώ όταν είναι διαφορετικά θα σβήσω το άλλο αυτό που πήρα τη στίβα με το Β στην είσοδο, άρα ουσιαστικά στη στίβα δεν βάζω το καινούριο. Εντάξει.
Δηλαδή είναι μια σειρά από το γάμμα σε 0 ή περισσότερο λίγο. Λοιπόν, αυτή τη λύση να έχουμε καταλάβει. Ουσιαστικά, αν ξέρω τη λύση για το ίδιο πλήθος, η οποία υπάρχει στο δύο βάσεις σημειώσεις, η μόνη αλλαγή που έχουμε κάνει είναι εδώ. Δεν έχουμε κάνει καμία αλλαγή. Εντάξει. Το θέμα λοιπόν είναι αυτό. Πρώτα θα συζητήσουμε περισσότερο στην λύση. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μπερδευτήκαμε, γράφαμε τελείως διαφορετικά πράγματα. Υπάρχει και η εναλλακτική λύση. Εάν έχει καταλάβει αυτή, γράφω την εναλλακτική λύση στο ελεύθερο. Δεν είναι στα δύο. Ή αυτό είναι το δικό μου θα κάνω. Αφήνουμε αυτό να τερματίζει όταν η σήμερα άδεια. Και τι αλλάζουμε, δεν είμαστε το κρίνηση. Αντί για να καταλήξουμε Θα έρθει και θα αλλάξουμε την ατυποποίηση της σήμερα. Δηλαδή, αντί να ψάχνουμε στο τέλος να δούμε ότι δεν κάνουμε τους δύο παραπάνω αυτά, θα έρθουμε και θα βάλουμε μια πειραγμένη σύμβαση. Δεν θα είναι άδεια. Αλλά θα τις βάλουμε κατευθείαν μέσα δύο πύλοι. Και από τη στιγμή που έβαλα εγώ δύο πύλοι εδώ στην αρχή, για να δει και άδεια στο τέλος και να τερματίσουν, θα πρέπει να εμφανιστούν δύο παραπάνω. Έτσι θα βλέπω μέσω της ατυποποίησης που κάνουμε στο σύστημα. Ναι. Αν δεν μπορούμε να βάλουμε τα νοσία, να είναι επιβήσει και... Ναι, είπαμε ότι είναι η άλλη λύση που μπορούσαμε. Να βάλουμε μια συνήθεια στις επόμενες μεταβάσεις, δηλαδή για συνόλες. Υπάρχει, αυτό το είδαμε χθες. Έτσι είδαμε ότι υπάρχουν δύο λύσεις. Η μία που χρησιμοποιήσει για να μας κάνει την
ξέραμε ότι κάθε λίγο όλες τις ποδοσφαίρες. Εντάξει, εδώ βλέπετε ότι έχουμε τις ποδοσφαίρες περίπου που ανοίγουν τη γλώσσα, γιατί όταν σας φέρνουν, αλλάζουν οι ίδιες ποδοσφαίρες. Όπως και αν δεν ήταν η γλώσσα, έτσι λέω για τις οφείλει ακριβώς την ίδια ποδοσφαίρες. Λοιπόν, το ερώτημα είναι τώρα πώς θα φτιάξω ένα άτομο όπως είπας και να αναγνωρίσω τέτοιες ποδοσφαίρες. Πώς θα αξιοποιήσω το στήμα μου για να μπορέσω να αναγνωρίσω τέτοιες ποδοσφαίρες. Τι θα κάνω εδώ πέρα. Στην τάπη αυτή είναι εδώ τη γλώσσα. Η λογική που θα εφαρμόσω ήταν η εξής. Βάλε στη στήμα το σύμβολο του στάμιου και αυτό το αποκέψεις και μαντέψεις κάποια στιγμή που είναι η μέση της ποδοσφαιράς, και αυτό το κάνουμε είναι φυσικά, άρχισε μετά να κάνεις τις συγκρίσεις εδώ πέρα, να δεις αν όμως αυτό που αποκέψεις είναι ίδιο με αυτό το οποίο έρχεται στη συνέχεια. Λοιπόν, εδώ τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Θα μας πει κάποιος τη λογική με την οποία θα δουλέψουμε. Έχουν κάποια άποψη, δεν είναι. Σαν μήπως είναι σαν το εκείνο αυτό το στήμα του Παπαδί που μπορεί να αναγνωρίσει με διαφορετικότητα την τάμπη του γάμου και τώρα τη δεύτερη επιλογή, μπορεί να διαφορετική γλώσσα. Εντάξει, είναι διεύθυνση το εκείνο. Κάθε φορά έλεγε ότι ίσως τώρα να είναι στη μέση και είχε αυτά που είναι συστήμα από αυτά που έρχονται. Ωραία. Και εδώ υπάρχει κάποια έννοια της μέσης, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να φαίνεται η γλώσσα λίγο διαφορετική, αλλά αν σκεφτείτε μια συμποδοσφαιρά, στην οποία ισχύει αυτή η ιδιότητα, έτσι, για να είναι το τάδε μηνύμα του τάδε μηνύμα, θα πρέπει αυτό το σύμβολο να είναι λίγο πιο τελευταίο. Έτσι, τα δύο πρέπει να ταιριάζουν. Αυτό πρέπει να ταιριάζει. Αυτό πρέπει να ταιριάζει. Και τώρα, εδώ υπάρχει μικρή διαφοροποίηση. Είτε θα φτάσουμε σε ένα σημείο όπου η συμποδοσφαιρά μας έχει κάποιο μήνυμα που θα πρέπει αυτό να ταιριάζει με αυτό. Έτσι. Είτε, για άλλη περίπτωση, είναι να έχει τελικό μήκος, να φτάσουμε σε ένα σημείο που αυτό θα πρέπει να ταιριάζει με αυτό και το μεσαίο ας είναι τίποτα. Έτσι, διότι όταν κάνει να αντιστροφή, ό,τι και να είναι στη μέση, πάει στη μέση. Εντάξει. Άρα, εάν είμαστε στον τάπη, αυτό ακριβώς το πράγμα ψάχνουμε. Το πρώτο να ταιριάζει το τελευταίο, το δεύτερο να το τελευταίο και το τάξη. Έτσι, κάτι θα κάνουμε τώρα. Όταν στον τάπη, ξέραμε ότι θα είχαμε αυτή την περίπτωση. Το τάπη μήκος. Εδώ πρέπει να κάνουμε το ίδιο πράγμα, αλλά να συμπεριλάβουμε και την περίπτωση του περίπτου μήκους, όπως στη μέση μπορώ να έχω οποιοδήποτε σύμβολο. Λοιπόν, άρα θα πρέπει το αυτόματο να περνάει από δύο διαφορετικές φάσεις. Μία φάση είναι η φάση όπου παίρνω σύμβολα και ένα-ένα τα έχω συστήμα. Και η αποφύγευση ουσιαστικά επειδή γίνεται με τη στίβα, έπαιξα δημιουργεί και αντιστροφή. Δηλαδή το πρώτο σύμβολο μένει κάτω-κάτω, το δεύτερο μένει πάνω, το τρίτο πάνω, το μεταξύ. Και κάποια στιγμή να αποφασίσω ότι τώρα έφτασα στη μέση, είτε με αυτόν τον τρόπο, είτε με αυτόν τον τρόπο, και να προχωρήσω στη σύγκριση της υπόλοιπης ποδοσφαιράς. Για να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος, έτσι, ας πάρουμε το παράδειγμα. Ας πάρουμε δύο παραδείγματα. Λοιπόν, μία συμποδοσφαιρά είναι αυτή, και η άλλη συμποδοσφαιρά θα είναι αυτή. Η διαφορά τους είναι σε αυτό εδώ τόσο. Το μεσαίο σύμβολο, η ύπαρξη του μεσαίου σύμβολου γιορτή. Έτσι, εδώ έχουμε 24, άπλιο, εδώ έχουμε 25. Εντάξει, εδώ βλέπετε πρέπει να ταιριάζει με αυτό, αυτό με αυτό. Ενώ εδώ θέλω αυτό να ταιριάζει με αυτό, αυτό με αυτό και αυτό είναι οτιδήποτε. Εντάξει. Λοιπόν, πώς θα λειτουργήσει λοιπόν το αυτόματο. Μπορούμε να πούμε ότι η εισαγωγή
τώρα με το υπόλοιπο κομμάτι που πάνε εδώ, θα πρέπει να γίνει σε μια διαφορετική φάση, η οποία θα έρχεται τη εισαγωγή και δεν θα μπορώ να ξαναγυρίσει τι εισαγωγέ. Δεν θα πρέπει να γίνει εδώ, να τελειώσει και να πάω στη σύγκριση. Α πούμε ότι αυτό θα το κάνουμε σε μια κατάσταση πέρα. Άρα, αμέσως καταλαβαίνω ότι χρειάζονται δύο καταστάσεις. Μία για να κάνω αυτή τη δουλειά και μία για να κάνω αυτή τη δουλειά. Το ερώτημα είναι πότε θα κάνω τη μετάβαση από τη μία στην άλλη. Καλό. Κάτι θα περιστάσουμε αυτό. Σε κάτι που του δίνει. Ωραία. Κάποια διαφορά με την παλιά άσκηση θέλει ότι είναι δύο πράγματα τα οποία. Αλλά θα πρέπει να Μία λύση είναι για ενότητα αυτά τα πράγματα είναι ακριβώς το παλιό πρόβλημα. Δηλαδή, θα κάνουμε μετάβαση από την ΕΣ στην ΕΣ χωρίς προϋποθέσεις. Δηλαδή, ουσιαστικά σε ένα σημείο στο οποίο έχω διαβάσει κάποιο μέρος του Βοτσιράς, απλά θα αλλάξω κατάσταση. Τίποτα άλλο. Εδώ δεν θα γίνει να αλλάξω κατάσταση. Πρέπει τι να κάνουμε πλέον. Έλα. Έχουμε μια τρίτη κατάσταση, στην οποία το πάμε στην τρίτη και απευθείας μετά πάει στην ΕΕ. Υπάρχει μόνο μια χαρακτήρα. Απλά θα μπορούσε να γίνει. Αλλά αυτή η κατάσταση δεν χρειάζεται. Είναι το μόνο λόγο ότι εισάγει. Είναι για να διαβάσει ένα σύμβολο. Δεν μπορεί να το διαβάσει ένα σύμβολο την ώρα που μεταβαίνει από την ΕΕ στην ΕΕ. Άρα θα μπορούσε να γίνει αυτή η μετάβαση γίνει χωρίς προϋπόθεση. Δηλαδή θα έχω κάτι το οποίο θα λέει από την ΕΕ χωρίς να διαβάσει είσοδο, χωρίς να διαβάσει τι είναι στην ΕΕ. Ενώ σε αυτή τη δεύτερη περίπτωση, αυτή η αλλαγή θα γίνει μόνο από την ΕΕ. Διαβάζοντας κάποιο σύμβολο ιδίου θα το βάλω εδώ, για να μιλώσω ότι μπορεί να είναι A, μπορεί να είναι B, έτσι. Χωρίς να περάσει το σύστημα, είναι στην ΕΕ. Εντάξει. Άρα έχουμε δύο τρόπους να μεταβούμε από την ΕΕ στην ΕΕ. Ο ένας είναι αυτός αντιστοιχεί σε αυτό. Θα το σημειώσω τώρα. Αυτό πάει σε αυτό. Και αυτό πάει σε εκεί. Εντάξει. Αυτά είναι τώρα αποτύπωση στο χαρτί της σκέψης μας. Ας πάμε να το γράψουμε τώρα σε αυτό που θα κάνουμε. Λοιπόν, πάντα ξεκινάμε από εδώ πριν το ξυπνάτε, να δείτε όλα τα στοιχεία του αυτομάτου. Εντάξει. Κάσου. Είπαμε ότι χρειαζόμαστε δύο κασέτες, τουλάχιστον αυτό φαίνεται προς την μήνα, λοιπόν, το σίγμα μας είναι το αλφαβήτα. Το αλφάβητο της τύπας θα είναι το αλφαβήτα. Και η τελική κατάσταση, μοναδική τελική κατάσταση θα είναι η ΕΕ. Ωραία. Και θέλω να φτιάξω τώρα τις μεταβάσεις. Επειδή έκανα μετά σε τεράστιο, θα προσθέσω λίγο. Για να μπορέσουμε να δούμε μεταβάσεις. Λοιπόν, στην αρχή όσο είμαι στην ΕΕ, στην ΕΕ κατάσταση, κάθε φορά που βλέπω ένα σύμβολο, είτε A είτε B, τι εγώ το κάνω, είμαι στη φάση της εισαγωγής. Τι θα κάνω, κάνω push στη στίβα, το σύμβολο στίβα. Πώς το κάνω, θα μου συμπληρώσει κάποιος στις δύο κατάστασεις. Δεν θα έχει και αυτό σημαίνει ότι διαβάζω τίποτα, έτσι. Ωραία. Και πού θα πάω? Θα πάω στην ΕΕ. Παραμένω στην ΕΕ, έτσι. Δεν έχω συνεχίσει να κάνω αυτό. Εδώ επειδή διάβασα άλλα θα πάω μέσα στη βάση, εδώ επειδή διάβασα β θα πάω μέσα β. Ωραία. Ας αφήσουμε το κομμάτι της μετάφρασης, έτσι αυτό, να έχει το πράγμα. Οπότε ας το κάνουμε και εσύ, εντάξει. Αν θέλετε δηλαδή το δύσκολο μέρος της άσκησης να είναι ακριβώς αυτό. Λοιπόν, για να δείτε πότε θα μεταβώ από την ΕΕ και πώς ακριβώς. Ας πει κάποιος τις μεταβάσεις, τις γράφει μοναδικά.
Τρεις. Yes. Ακριβώς. Στις ιδέες, δεν βάζουμε εύκολη. Δεν βάζουμε συστήματα, δεν βάζουμε τίποτα, είναι πάλι. Δεν είναι και πάρα. Δεν βάζουμε τα συστήματα όσο πάμε σε κατάσταση και βοηθήσουμε. Αυτό είναι αυτό ακριβώς. Το οποίο είναι στην περίπτωση του άρθρου ίδιου. Άλλο. Είμαστε σε κανένα σχέση τώρα, δεν βάζουμε άλλα, δεν βάζουμε τίποτα συστήματα. Πάμε στην πώς να γράψουμε το άλλο. Το ίδιο θα πάρει να μην γράψουμε. Υπάρχει κανείς που δεν έχει καταλάβει. Έτσι, μεταφέρουμε από την αίσθηση, είτε χωρίς να διαβάσουμε τίποτα, που σημαίνει θεωρούμε, υποθέτουμε ότι έχουμε φτάσει στην αίσθηση και το μήκος της συμβολοσφαίρας όσο είναι άδειο. Εντάξει, αυτό τη στιγμή στην περίπτωση έχω άρθρο μήκος, W, και αυτά τα δύο αντιστοιχούν στην περίπτωση που έχω περιττό μήκος. Εντάξει. Και επειδή αυτό το μεσαίο σύμβολο μπορεί να είναι α ή β, καλύπτει και τις δύο περιπτώσεις. Εντάξει. Δεν έχουμε τελειώσει γιατί δεν έχουμε μεταβάσει το μόνο. Στη σύγκριση, μία είναι να διαβάσω α από τη νέα κατάσταση έπρεπε να διαβάσω α από τη συμβολοσυρά και να έχω α στη άλλη. Αυτό σημαίνει να είναι η έτσι. Άλφα με άλφα, όπως λέγω το άλφα, θέλω και στη βάδα. Σε αυτήν την περίπτωση τι θα κάνει. Θα βρω πάλι την κατάσταση και θα σβήσω και από τη στίβα και από το... Εδώ τι θα γράψω. Έτσι. Καλύτερα να μην δώσει στίβα. Ή διάβασα το άλφα, ή διάβασα το άλλο. Εντάξει. Άλλο. Πάλι Το ίδιο ακριβώς για μένα. Χρειάζεται να γράψω κάτι για την περίπτωση που αυτά είναι διαφορετικά. όχι. Έλα. Σίγουρα. Όχι, γιατί άμα σε περίπτωση που είμαστε στη φάση της σύγκρισης, αυτό είναι διαφορετικό, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι το WWA. Να είναι ένα τρίτο, να υπάρχει το διστροφό. Άρα, με το να μην βάλω κάτι μεταλλαστή, το βγάλω τον υπολογισμό του αυτομάτου και το αφήνω στο έλεγχο. Λοιπόν, κατανοητό. Εντάξει, είδατε, έχει αρκετές ομοιότητες με το αυτόματο που γράψαμε για αυτή την γλώσσα, αλλά δεν έχει γίνει. Και το παιδί ήταν εδώ αυτά τα τρία πράγματα. Τα υπόλοιπα είναι ακριβώς ίδιες. Το άλλο. Εδώ. Στο παλιό ακόμα που είχαμε αυτή τη μετάβαση μόνο, στο καινούργιο έχουμε και αυτές τις δύο. Λοιπόν. Ναι. Λίγο να συζητήσουμε τη σύγκριση του Ελευθερίου στην Από κάτω του σύστατα θα γίνει και κατανοητό να παίξουμε μαζί στην κολοσσιά και να τρέξουμε μέσα στα στόματα. Γιατί θα πρέπει να μάθουμε και πώς το λέμε τα στόματα. Λοιπόν, για να τρέξουμε αυτό το όνομα, γενικά συζητούν τις κοινωνικές καταστάσεις. Από τις κοινωνικές καταστάσεις έχουμε τρία πράγματα. Την κατάσταση, την είσοδο και τη στίβα. Έτσι όπως τη στίβα βλέπουμε έτσι. Δηλαδή σαν να είναι η βάση του σπαθό και η κορυφή δεν είναι. Άρα έτσι θα ξεκινήσει αυτό. Λοιπόν, το πρώτο βήμα τι θα γίνει. Πώς βλέπω. Τι θα γίνει, το πρέπει να βλέπω ποιες μεταγράφεις είναι συμβατές. Ακούω. Θα αρχίσουμε μικρότερα. Και ένα, οι δύο, οι τρία, οι τέσσερα, πέντε, οι έξι, επτά. Λοιπόν, ποιες συναναβάσεις μπορούν να χρησιμοποιούν. Και λέω κριτικό για να τονίσω ότι μπορεί να είναι πολλές. Ωραία, δύο. Άλλα και πρώτη και τέταρτη, έτσι. Η πρώτη γιατί η κατάσταση έξι, οπότε δεν είναι αποκλείωτη.
Ναι, και θα σβήσεις από την είσοδο. Έτσι. Άρα στο 5 θα γράφει. Β', δεν είναι το πρώτο α. Και αντί για εύκολο στους 2 θα έχω. Αυτό στην περίπτωση που έχω ακολουθήσει την πρώτη μετάβαση. Στην περίπτωση που έχω ακολουθήσει την τρίτη.
τα μίλη του τετράγωνου και στην είσοδο μέσα έχουν το τετράγωνο. Και τώρα είναι από εδώ και πέρα είναι μονόδρομος. Εντάξει, σήμερα που πήγαμε στην ΕΕ, ή θα ακολουθήσουμε την 6 ή την 7, ανάλογα με το σύμβολο που έχουμε, δεν έχει πολλές επιλογές. Εντάξει, από εδώ και πέρα θα πάμε με την 7, η οποία θα δώσει α, και άλλο ένα βήμα με την 6, η οποία θα δώσει ενώ και είναι η κατάσταση αποδοχής, το αυτόματο λέγεται τις υποψηφιές ώρες. Εντάξει. Καταλάβαμε τι λέτε. Υπάρχει κάποια πορεία. Κάτι που δεν κατάλαβα κανείς είναι και δεν το τώρα, έτσι. Αυτό τα δύο δεν είναι δίκαιο του κόσμου. Και μάλιστα έχουμε να δούμε και περισσότερα πράγματα που θα δούμε. Να το αναφέρω στο έτσι ένα λεπτάκια. Λύσαμε 2-3 γλώσσες, δεν θυμάμαι πώς γλώσσα, και 2 γλώσσες. Για αυτές τις γλώσσες δώσαμε αυτόματο σύμβαση που τις αναγνωρίζει. Έτσι. Ακολουθήσαμε τη λογική η οποία λέει: έχω μια σύμβα, πώς θα την χρησιμοποιήσω για να λύσω το πρόβλημά μου. Υπάρχει και μια άλλη φιλοσοφία, τελείως διαφορετική, η οποία βασίζεται σε αυτό που είπαμε χθες στο τέλος του μαθήματος, αλλά δεν προλάβαμε να το δούμε με παραδείγματα. Λοιπόν, ξεκινάω από τη γλώσσα F. Και με κάποιο τρόπο σκέφτομαι πώς θα αξιοποιήσω τη σύμβα και φτάνω στο αυτόματο F. Αυτό κάνουμε σήμερα. Η άλλη επιλογή είναι να σκεφτώ τι. Να σκεφτώ πώς παράγει. Να σκεφτώ δηλαδή την παραγωγή στο σέλιμα, να σκεφτώ πρώτα τι. Μια γραμματική. Θα μου πείτε εγώ αυτόματο το γραμματική. Θα θυμάστε χθες ξεκινήσαμε να αποδεικνύουμε την ισοδυναμία γραμματικών χωρίς φραζόμενα και αυτονόμους σύμβαση. Προλάβαμε να δούμε ότι υπάρχει αυτοματοποιημένος τρόπος που θα με πάρει από μια γραμματική σε αυτό το σύμβαση. Έτσι, μάλιστα τον ονομάσαμε το down και υπάρχει και ένας άλλος που λέγεται προγραμμάτο που το δούμε αργότερα. Άρα λοιπόν, εάν δυσκολεύεται να σκέφτομαι με όρους σύμβαση, έχω και αυτή την εναλλακτική διαδρομή. Θα μπορούσαμε τις σημερινές ασκήσεις να τις βρίσκουμε και έτσι. Θα το κάνουμε. Θα κάνουμε για άλλα ασκήσεις, θα το κάνουμε. Φτιάξουμε την πραγματική και κατόπιν